Σε προηγούμενο βίντεο είδαμε πώς μπορούμε να καταχωρήσουμε ένα παραστατικό στο πρόγραμμά μας. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να καταχωρήσουμε το παραστατικό με έναν διαφορετικό τρόπο. Από το επάνω μέρος της οθόνης επιλέγουμε την ενότητα συναλλασσόμενη και στην οθόνη μας εμφανίζεται η καρτέλα των πελατών που έχουμε καταχωρήσει στο πρόγραμμα. Ανατρέχουμε στην καρτέλα για να βρούμε τον πελάτη που επιθυμούμε να τιμολογήσουμε. Εμείς θέλουμε να τιμολογήσουμε την κυρία Αλεξίου Μαρία. Πηγαίνουμε στο δεξιό μέρος της οθόνης, επιλέγουμε το εικονίδιο που γράφει νέο παραστατικό και στην οθόνη μας εμφανίζεται μια καρτέλα που γράφει μεταβολή παραστατικού τιμολόγιο πώλησης. Και βλέπουμε ότι όλα τα στοιχεία του πελάτη μας έχουν καταχωρηθεί στο τιμολόγιο. Πριν συνεχίσω στην τιμολόγηση, θα σας δείξω έναν ακόμη τρόπο πώς μπορούμε να καταχωρήσουμε έναν πελάτη σε ένα παραστατικό. Πηγαίνουμε στις πληροφορίες συναλλασσόμενου και στο όνομα, εάν πατήσουμε πάνω στο εικονίδιο που γράφει επιλέξτε, εμφανίζεται στην οθόνη μας η καρτέλα των πελατών. Ανατρέχουμε στην καρτέλα των πελατών, επιλέγουμε τον πελάτη που θέλουμε να τιμολογήσουμε από το εικονίδιο στο δεξιό μέρος της οθόνης που γράφει επιλέξτε. Εμφανίζεται το μήνυμα «Οι παράμετροι αποθηκεύτηκαν επιτυχώς» και βλέπουμε ότι όλα τα στοιχεία του πελάτη μας έχουν αποθηκευτεί στο παραστατικό. Συνεχίζουμε στις λεπτομέρειες παραστατικού, πηγαίνουμε στις σειρές, επιλέγουμε το παραστατικό που θέλουμε να εκδώσουμε και συνεχίζουμε στην καταχώρηση των ειδών που θέλουμε να τιμολογήσουμε. Σε προηγούμενο βίντεο είχαμε πει πώς πηγαίνουμε στο είδος, πληκτρολογούμε το προϊόν που θέλουμε να τιμολογήσουμε και από τα είδη που εμφανίζονται στην οθόνη μας επιλέγουμε το είδος που επιθυμούμε. Υπάρχει όμως και ένας διαφορετικός τρόπος. Πηγαίνουμε στο εικονίδιο που γράφει επιλογή, ανοίγει στην οθόνη μας η καρτέλα των ειδών που υπάρχουν στο πρόγραμμα, επιλέγουμε ανάμεσα από τις σελίδες των ειδών που έχουμε καταχωρήσει στο πρόγραμμα το είδος που μας ενδιαφέρει. Εμείς θέλουμε να τιμολογήσουμε γλάστρα κεραμική μεσαία. Πηγαίνουμε στο δεξιό μέρος της οθόνης, επιλέγουμε το εικονίδιο επιλέξτε και βλέπουμε ότι το είδος έχει καταχωρηθεί στο τιμολόγιο. Εάν θέλουμε να προσθέσουμε δεύτερο είδος, πηγαίνουμε ξανά στην κάτω σειρά, επιλέγουμε το εικονίδιο που γράφει επιλογή, ανοίγει η καρτέλα των ειδών, εμείς θέλουμε να τιμολογήσουμε γλάστρα κεραμική μικρή, βρίσκουμε το είδος που επιθυμούμε, επιλέγουμε στο δεξιό μέρος της οθόνης το εικονίδιο επιλέξτε. Βλέπουμε ότι και το δεύτερο προϊόν έχει καταχωρηθεί επιτυχώς και θέλουμε να κλείσουμε το τιμολόγιο. Εάν παρόλα αυτά έχουμε κάνει λάθος και έχουμε ξαναπατήσει το εικονίδιο στην τρίτη σειρά χωρίς να θέλουμε να καταχωρήσουμε τρίτο προϊόν, για να επιστρέψουμε στο τιμολόγιο επιλέγουμε το εικονίδιο που γράφει επιστροφή και επιστρέφουμε πίσω στο παραστατικό. Πηγαίνουμε στο κάτω μέρος της οθόνης, επιλέγουμε αποθήκευση, ελέγχουμε ότι όλα τα στοιχεία του τιμολογίου είναι σωστά, επιλέγουμε αποθήκευση και αποστολή, πηγαίνουμε στις ρυθμίσεις, επιλέγουμε τρόπο πληρωμής, ημερομηνία εκτέλεσης, ώρα εκτέλεσης, είδος ποσότητας, σκοπός διακίνησης και επιλέγουμε αποστολή για να αποσταλεί το παραστατικό στην ΑΔΕ. Για να το εκδώσουμε και να το εκτυπώσουμε επιλέγουμε αυτό το εικονίδιο που γράφει εκτύπωση και για να το σώσουμε σε PDF επιλέγουμε αυτό το εικονίδιο.